Γεια σας, Γιάννης Κονταρίνης από FreeBytes. Τις παλιές καλές εποχές που πάρα πολλοί τρώγαν τα λεφτά των επόμενων γενεών, τα Χριστούγεννα στο Λονδίνο πήγαινε κανείς είτε για την ωραία πόλη για να είσαι εκεί τη συγκεκριμένη εποχή, είτε για να αγοράσουν κουρτίνες. Επειδή όμως τώρα πια είναι πολύ δύσκολο να κάνεις τέτοια πράγματα, ειδικά να αλλάξεις κουρτίνες, είπαμε να φέρουμε την Αγγλία στο FreeBytes και κατά προέκταση σε εσάς. Έτσι λοιπόν τις τελευταίες μέρες παραλάβαμε πάρα πολλά πράγματα κατευθείαν από την γυραιά Αλβιώνα μαζί με άλλα πολύ ενδιαφέροντα και είπαμε εν ώψη εορτών να σας τα δείξουμε για να χαρούμε όλοι μαζί τις νέες μας παραλαβές. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτά τα ωραιότατα σιτέρα. Έχουμε φέρει το νέο μοντελάκι της εταιρείας, ένα ωραιότατο mobile DMR, το HM685, το οποίο είναι πραγματικά πρωτοποριακό και σε design και σε δυνατότητες. Το έχουμε ήδη ανεβάσει στο site μας, μπορείτε να το δείτε. Νέα τεχνολογία, νέα σχεδίαση και πάρα πολύ ωραίο μηχάνημα. Για τους φίλους λοιπόν του DMR, επαγγελματίες αλλά και ραδιοερασιτέχνες, μια πολύ ωραία λύση για ένα μηχάνημα που δεν παθαίνει τίποτα και τα κάνει όλα. Να πάμε όμως παρακάτω. Τι είναι αυτά? Και άλλα. Πέρα. Ναι. Μαγαζί και τους πελάτες. Βάλτε εδώ, δεν το έχουμε και πάντα βάλουμε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Μας ήρθαν πάρα πολύ ωραίες κεραίες. Αυτή είναι μια καινούργια κεραία λήψεως. Αν θυμάμαι καλά, έχει και προενίσχυση. Έχει και ένα μαστίγιο που μπαίνει από πάνω, ευρείας ζώνης. Σε θέση της HF Discon που φέρναμε, η οποία δυστυχώς δεν είναι διαθέσιμη προς το παρόν. Ελπίζουμε να ξαναγίνει στο μέλλον. Πάρα πολύ ωραίες κεραίες για βραχαία, για τους ραδιοερασιτέχνες, μικρές, μεσαίες, μεγάλες, κάθετες, συνήθως, αλλά και πολύ ωραίες εν-fed σε διάφορα μοντέλα, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε την εγκατάστασή μας όσο μπορούμε καλύτερα. Εδώ έχουμε φυσικά και άλλες ωραιότατες κεραίες. Έχουμε πολύ ωραίες κεραίες για αυτοκίνητο αλλά και για μπαλκόνι για όσους έχουν πρόβλημα χώρου, με πάρα πολλές μπάντες και ευκολία συντονισμού. Έξτρα radial για τα 80 και τα 40 μέτρα για τις κεραίες τις προηγούμενες που δείξαμε, έτσι ώστε να έχουμε εκεί καλύτερη απόδοση, γιατί μέσα σε πόλη συνήθως το θέμα υγιώς είναι πρόβλημα. Έχουμε επίσης μια ωραιότατη κεραία multiband φορητή για όσους αρέσκονται στο να κάνουν DX από τα βουνά, από κατασκηνώσεις, από πάρκα, από παραλίες ή από το εξοχικό. Μεταφέρεται πάρα πολύ εύκολα, τοποθετείται παντού και αυτή είναι πολύ εύκολη στο συντονισμό, θα τη δείτε στο site μας. Φυσικά πάρα πολλές μαγνητικές βάσεις, μικρές, μεγάλες και τεράστιες για όλες τις ανάγκες σε εγκαταστάσεις αυτοκινήτων. Έχουμε φέρει Create κεραίες CLP5130, είναι από 50 έως 1300 MHz, lock periodic για όσους αρέσκονται σε περίεργες λήψεις. Έχουμε επίσης φέρει και Novantena αντίστοιχη κεραία από 100 έως 1300 MHz, πάλι lock periodic για λήψη σε πάρα πολλές μπάντες. Τροφοδοτικά, αυτά μην τα βγάλουμε από το κουτί γιατί είναι 10 κιλά το ένα, με μετασχηματιστή μέχρι 40 μπερ της Sarman. Και φυσικά Our Pride and Joy, το καμάρι μας, το νέο SDR Play NRSP-ST για απομακρυσμένες εγκαταστάσεις, για όσους θέλουν να κάνουν διεξάκι από το σπίτι αλλά να έχουν το δέκτη στο χωριό, έτσι ώστε να μην έχουν πρόβλημα με τη λήψη και όλες τις πανεμβολές που έχουμε εδώ στην Αθήνα και σε όλα τα μεγάλα αστικά κέντρα. Πάρα πολλές ακόμη μαγνητικές βάσεις. Πολύ ωραία είναι μια αυτή εδώ, πολύ βολική, ο πυγμαίος τη λέμε, μικρούλα και αποδοτική. Και θα κλείσουμε αυτή τη μικρή παρουσίαση εν ώψη των εορτών και το ότι κανείς μας πια δεν μπορεί να πάει εύκολα στο Λονδίνο, με το καμάρι μας, για το οποίο έχουμε κάνει και σχετικό βίντεο. Μόλις παραλάβαμε έναν ικανό αριθμό από το DN495 της Enter, έναν από τους καλύτερους POC ποποδέκτες που μπορεί κανείς να έχει σήμερα. Ένα μηχάνημα που δεν σπάει, δεν χαλάει, δεν μασάει και που μπορεί να μας δώσει απεριόριστη εμβέλεια με φορητό ποποδέκτη πάρα πολύ εύκολα και αποδοτικά. Αυτά λοιπόν προς το παρόν από το FreeBytes. Σας περιμένουμε στο κατάστημά μας στην οδό Βορείου Υπήρου
78 στον Κολονό για να σας δούμε και από κοντά, γιατί έχουμε χαθεί τελευταία. Και φυσικά μπορείτε να επισκεφτείτε και το site μας, στο οποίο μπορείτε να δείτε πάρα πολλά προϊόντα, να τα παραγγείλετε, ή ακόμα να επισκεφτείτε και το κανάλι μας στο YouTube αν θέλετε να δείτε κάποια βιντεάκια που είναι κάτι μεταξύ ενημερωτικού και εκπαιδευτικού για πάρα πολλές από τις συσκευές που πουλάμε. Από Γιάννη Κονταρίνη, από το Free Bytes, το Διονύση που κουβαλάει τα χιτέρα και όλο τον υπόλοιπο κόσμο που εργάζεται. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και σας περιμένουμε να τα πούμε από κοντά.